τώρα έτσι αυτά που μου έρχονται τώρα στο μυαλό. Λατρεύω τη συμμετοχή της Σοφίας Δώσου, Άνοιξη. Κλάσ. Φοβερό, θρυλικό. Και αδικημένο αυτό το χαρακτηρίζει. Εννοείται Έλενα Παπαρίζου, number one. Εθνική μας ηρωίδα. Εντάξει, πραγματικά. Και από ξένους ίσως. Από τα διεθνή. Η Σερτά που μου αρέσει τότε. Η Ρωσλάνας. Και μάλιστα και το Heroes πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Σήμερα στον Intra Greece φιλοξενούμε τον Αλέξη Νίκολας, έναν πολλά υποσχόμενο καλλιτέχνη που ξεχωρίζει για τη φωνή, τη σκηνική του δυναμική και την ιδιαίτερη καλλιτεχνική του ταυτότητα. Με τη φετινή του συμμετοχή στην ελληνική προεπιλογή για την Eurovision 2026, βρίσκεται ξανά στο προσκήνιο και σήμερα τον έχουμε εδώ για να μιλήσουμε για τη μουσική του, την πορεία του και το τραγούδι που κατέθεσε για τον διαγωνισμό. Καλώς ήρθες, Αλέξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεσαι σήμερα μαζί μας στον Intra Greece. Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά. Πώς αισθάνεσαι σήμερα? Πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Θα ήθελα να μας πεις πότε ξεκίνησε το ταξίδι σου στη μουσική και πότε κατάλαβες ότι αυτό είναι το μονοπάτι σου. Το ταξίδι μου ξεκίνησε αρκετά χρόνια πριν, δηλαδή από τα σχολικά χρόνια. Με θυμάμαι να συμμετέχω στις σχολικές χοροδίες, στις γιορτές, οδείο από το δημοτικό και μετά σιγά σιγά όλα με έφεραν στο σήμερα. Από μικρός λοιπόν. Υπέροχα, υπέροχα. Πώς θα περιέγραφες το μουσικό σου ύφος και τι πιστεύεις ότι σε κάνει να ξεχωρίζεις ως καλλιτέχνη? Το μουσικό μου ύφος. Ποικίλο θα το χαρακτήριζα. Η βάση μου είναι η pop θεωρώ. Αλλά με έχει πειράσει πάρα πολύ και το κλασικό και το rock. Υπέροχο. Η ποικιλία είναι πάντα καλή. Ένας καλλιτέχνης έπρεπε να έχει ποικιλία στη μουσική του και να πειραματίζεται και με διάφορα μουσικά είδη. Λοιπόν, υπάρχει κάποια στιγμή συνεργασία που θεωρείς καθοριστική μέχρι σήμερα? Θεωρώ ότι η συνεργασία μου με την κυρία Μαρινέλα πραγματικά καθοριστική. Αλλά και αυτό που ζω εδώ και ένα χρόνο να είμαι στο πλευρό της number one Έλενας Παπαρίζου είναι επίσης ανεπανάληπτο. Δύο μεγάλες κυρίες του ελληνικού τραγουδιού και της ελληνικής μουσικής βιομηχανίας. Η κάθε μία για ξεχωριστούς και διαφορετικούς λόγους. Φαντάζομαι είναι μεγάλη τιμή. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες μουσικές επιρροές και ποιοι καλλιτέχνες έχουν διαμορφώσει? Από το ξένο μουσικό στερέωμα έχω τρέλα με Michael Jackson, Celine Dion, Whitney Houston, George Michael, όλα αυτά γενικά τα ονόματα και το ύφος. Από το ελληνικό πεντάγραμμο λατρεύω Γιάννη Κότσιρα, Χαρούλα Αλεξίου, Γιώργο Νταλάρα. Εντελώς διαφορετική είναι μεταξύ όλοι είναι αυτοί οι άλλο καλλιτέχνες. εντελώς το ύφος. Υπέροχο, υπέροχο. Τι είναι αυτό που σε εμπνέει περισσότερο όταν γράφεις ή ερμηνεύεις μουσική? Είναι θέμα έκφρασης. Μέσω της μουσικής και των στίχων θέλω να εκφράσω αυτό που νιώθω την εκάστοτε περίοδο. Συνήθως ό,τι μου λείπει, το βγάζω στη μουσική. Οπότε η καθημερινή σου έτσι, ζωή, τα πράγματα που βιώνεις εμπνέουν τη δημιουργικότητά σου. Υπέροχα. Για πες μας τώρα, τι δεν γνωρίζει ο κόσμος για τον Αλέξη Νίκολας πίσω από τη σκηνή? Μπορεί να είναι κάτι random, κάτι το οποίο ίσως μπορεί να μας εκπλήξει, κάτι ασυνήθιστο, κάτι αστείο, κάτι... Πέρα από το ότι γράφω ο ίδιος και μουσική και στίχους, ας πούμε, που μπορεί να μην το γνωρίζει ο κόσμος, ασχολούμαι πάρα πολύ και με την τέχνη γενικότερα. Γράφω μικρά κείμενα, ποίηματα, επίσης κάνω καλλιτεχνικές δημιουργίες, ζωγραφίζω, κάνω ρούχα, διάφορα. Πολλά πράγματα. Ναι. Μπράβο. Σ' αρέσει να κρατάς τον εαυτό σου? Καταπιάνομαι διάφορα, δημιουργικά. Υπέροχο. Πώς αντιμετωπίζεις την πίεση και τις απαιτήσεις της σύγχρονης μουσικής βιομηχανίας? Είναι λίγο περίεργα. Είναι πολύ περίεργα τα πράγματα. Από το streaming μέχρι... Ναι. Δεν το αφήνω να με επηρεάζει σε μεγάλο βαθμό, γιατί θεωρώ ότι χάνεις την μπάλα. Ακολουθώ το δικό μου δρόμο. Έχεις κάποια outlets τα οποία σε βοηθάνε ίσως να το αντιμετωπίσεις? Νομίζω η στοχοπροσήλωση δική μου είναι να παρουσιάζω τον εαυτό μου μέσα από τη μουσική μου. Δεν με ενδιαφέρει δηλαδή τι γίνεται
γύρω μου και έξω. Τα πράγματα πάνε αλλού σίγουρα. Η μόδα είναι διαφορετική πια. Αλλά μπορεί να είναι λίγο ντεμοντέ. Αλλά το προτιμώ. Όχι, όχι. Εγώ θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό το να παραμένεις αληθινός στον εαυτό σου και να μην κυνηγάς τα trends. Αυτή είναι η βάση μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πώς ισορροπείς ανάμεσα στη δημιουργικότητα και στις επαγγελματικές απαιτήσεις? Πηγαίνουν πάντα παράλληλα. Παράλληλα πάνε αυτά μαζί. Όταν έχω χρόνο εκτός σκηνής, εμφανίσεων ή προβών, πάντα γράφω κάτι. Πάντα. Keeping yourself busy, υπέροχο. Ωραία, ας πάμε λίγο τώρα στα πράγματα που μας καίνε. Έχεις καταθέσει συμμετοχή για την ελληνική προεπιλογή της Eurovision 2026. Θα ήθελα να μας πεις αρχικά τι σε οδήγησε στο να κάνεις αυτό το βήμα. Η αλήθεια είναι πως μου ήρθε έμπνευση για ένα τραγούδι προς το τέλος του καλοκαιριού και άρχισα να το φτιάχνω και κατά την πορεία είπα θα μπορούσε να σταθεί το διαγωνισμό. Βγήκε και η προκήρυξη για τον διαγωνισμό και λέω ας το κάνω για να μην το μετανιώσω ότι δεν το έκανα. Υπέροχο. Ξέρεις τι λένε, ότι χάνεις μόνο το 100% των ευκαιριών που δεν αναλαμβάνεις. Πολύ καλά έκανες. Ήθελες από μικρός, ίσως, σε ενδιαφέρει από μικρός να λάβεις συμμετοχή στην Eurovision, ήταν κάτι το οποίο από μικρός ήθελες σαν όνειρο, σαν... Η αλήθεια είναι πως δεν ήταν ένα όνειρό μου, αν και πολλοί μου λένε που ακούν τη μουσική μου ότι έχω ένα Eurovisionικό στυλ στη μουσική μου γενικά. Επομένως, αφήνω τα πράγματα και τη ζωή να με εκπλήξει. Γιατί πολλά πράγματα τα οποία δεν τόλμησα να ονειρευτώ, τα έζησα τελικά. Πέρα. Γιατί όχι, ναι, βέβαια. Τι μπορείς να μας πεις για το τραγούδι που υπέβαλες, ποιο είναι το ύφος και το μήνυμα που θέλεις να περάσεις? Δεν ξέρω τι μπορώ να πω από αυτά ακόμα. Μπορείς να μας πεις για το ύφος του τραγουδιού. Σίγουρα δεν μπορείς να μας πεις, ας πούμε, τον τίτλο, να μας πεις λεπτομέρειες κτλ. Αλλά τι ύφος έχει? Θεωρώ ότι είναι ένα τραγούδι που μπορεί να σε ξεσηκώσει. Ωραία. Άρα upbeat. Θα χορέψουμε. Έτσι το χαρακτήριζα. Και όσον αφορά στο στίχο του, περνάει ένα κοινωνικό μήνυμα που είναι πολύ έτσι σύγχρονος. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Αν επιλεγεί το τραγούδι σου, πώς φαντάζεσαι την οπτική και σκηνική παρουσία που θα το συνοδεύσεις στη σκηνή της Eurovision? Πολλά φαντάζομαι. Τώρα το τι μπορεί να συμβεί στην πραγματικότητα είναι... Πώς έχεις φανταστεί, είτε όταν το έγραφες, όταν το υπογραφούσες, όταν άκουσες πρώτη φορά το τελικό αποτέλεσμα, τι σου ήρθε στο μυαλό, τι vibe έπιασες? Ατμόσφαιρες γενικά, ατμόσφαιρες και πολλά φώτα. Φώτα. Αυτό. Φώτα και χρώματα, λοιπόν. Έτσι και χρώμα, πολύ. Υπέροχα. Τέλεια. Θα ήθελα να μου πεις ποιοι προηγούμενοι Έλληνες ή διεθνείς Eurostars σε έχουν επηρεάσει ή σε ενέπνευσαν? Πρέπει να μου πεις κανένα 2-3 Έλληνες και 2-3 ξένους. Έλληνες, τώρα έτσι αυτά που μου έρχονται τώρα στο μυαλό, λατρεύω τη συμμετοχή της Σοφίας Βόσου, Άνοιξη. Φοβερό, θρυλικό και αδικημένο θα το χαρακτήριζα ίσως. Ξέρεις όμως, ο χρόνος τον δικαίωσε, ακόμα τα ακούμε. Νομίζω όταν έρχεται η περίοδος της Eurovision κάθε χρόνο, είναι escapable, δεν μπορεί να το αφήσει. Έτσι ακριβώς. Για πες μου και... Εννοείται Έλενα Παπαρίζου, number one. Εθνική μας ηρωίδα. Εντάξει, πραγματικά. Δεν υπάρχει. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Και από ξένους ίσως? Από τα διεθνή, η Σερτάπ μου αρέσει τότε. Είσαι πάρα πολύ φίλος. Η Ρουσλάνα. Ζήνω. Και μάλιστα και το Heroes πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Πολλά ωραία υπάρχουν, η αλήθεια είναι. Ισχύει ότι είναι πάρα πολύ και πάρα πολλά ωραία τα τραγούδια και έχουν γραφτεί. Ναι, είναι ένας φαν μουσικός διαγωνισμός και έχουν γραφτεί πολλά πιο ωραία catchy pop τραγούδια. Είναι όμως και η άλλη οπτική, που είναι και η άλλη μεριά. Έχουν γραφτεί σοβαρά τραγούδια στη Eurovision, τραγούδια με νόημα, τραγούδια με μήνυμα, τα οποία ίσως επισκιάζονται με κάποιο τρόπο. Υπάρχει και αυτό το στίγμα της Eurovision από πάρα πολλούς και θεωρώ ότι εγώ είναι άδικο.
Συμφωνώ. Λοιπόν, θα ήθελα να μας πεις ποια είναι τα επόμενα επαγγελματικά σου βήματα με ή χωρίς το Eurovision. Αρχικά είμαι πρώτον δηλών να κυκλοφορήσει το καινούργιο μου τραγούδι. Μπορούμε να μας πεις γι' αυτό. Σε ελληνικό στίχο. Ωραία. Ένα διαφορετικό έτσι ύφος σε σχέση με αυτά που συνηθίζω να γράφω. Είναι pop. Pop, αυτό έτσι ήταν. Pop. Μας Αλλά πεις αν slow είναι- tempo, έτσι κάπως. Slow tempo. Ναι. Οκ. Ιδιαίτερο. Ωραία. Μπλούζο sexy. Τέλειο, τέλειο. Μας αρέσουν αυτά. Θα το ακούσετε και θα μου πείτε τη γνώμη σας. Ωραία, υπέροχα. Άρα έχουμε νέο τραγούδι. Ένα νέο τραγούδι και βρίσκομαι αυτή την περίοδο σε πρόβες, γιατί ετοιμάζουμε κάτι πολύ μοναδικό, παρά με την Έλληνα Παπαρίζου και τον Τάκη Ζαχαράτο. Στο Μόξ. Τους λατρεύουμε και τους δύο. Εγώ να Πάρα δεις, πολύ. εγώ να δεις. Υπάρχει κάποια συνεργασία που ονειρεύεσαι να κάνεις στο άμεσο μέλλον? Πολύ. Πολύ καλλιτέχνη. Έλα, ρίξε κανένα δύο ονοματάκια. Από το έντεχνο θα έλεγα Άλκης της Πρωτοψάλτη Γιάννης Κότσιρα, που λατρεύω, και από την σύγχρονη έτσι πιο εμπορική σκηνή θα έλεγα Αντώνης Ρέμος, Χριστίνα Βανδύ, Άννα Βύση. Αγαπάμε και αγαπάμε. Σαφώς και άλλοι που δεν μου έχουν δει κάτι. Ναι, βέβαια. Τέλος, θα ήθελα να μας πεις, βασικά, τι θα θέλεις να νιώσει κάποιος όταν ακούει τον Αλέξη Νίκολας? Ποιο είναι το αποτύπωμα που θέλεις να αφήνεις στο κοινό σου? Θέλω να νιώθει ότι ακούει μια φωνή που έχει ξεχάσει μέσα του. Ακούει κάποια πράγματα τα οποία ίσως ήθελε να ακούσει, να του πούν και δεν τα άκουσε ποτέ. Γιατί αυτό είναι για μένα κινητήριος δύναμη στο να γράφω. Πράγματα τα οποία μου έλειψαν και θεωρώ ότι ήθελα και έπρεπε να ακούσω, τα βάζω στα τραγούδια μου και πολύ απλά τα λέω στον εαυτό μου. Πολύ σωστά. Άρα θα ήθελες ο κόσμος να δει τον εαυτό του μέσα από τη μουσική Αυτό σου είναι το και ιδανικό. να συσχετιστεί. Το ιδανικό. Ναι. Θεωρώ ότι αυτό είναι και το ζητούμενο, κάθε καλλιτέχνης. Αυτό είναι η δική του ανάγκη για, όχι αυτοκυριαρχία, αλλά για να βρει κάποιος τον εαυτό του και να εξορκίσει τους δαίμονές του. Και το να, όταν ακούσει ο κόσμος τη δουλειά του ή όταν οποιαδήποτε μορφή τέχνης είναι αυτή, όταν κυκλοφορεί στον κόσμο και πλέον δεν του ανήκει, το ιδανικό θα ήταν να πάρει κάτι και να συσχετιστεί. Αν μπορείς να αγγίξεις μια μικρή πτυχή, Ακριβώς. έχεις πετύχει κάτι πολύ σπουδαίο. Και να το συγκινήσει τον κόσμο με οποιοδήποτε τρόπο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά εσύ θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν εδώ πέρα μαζί μας στον Infegris και να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία στην προεπιλογή των τραγουδιών. Και ακόμα και πέρα από αυτό, σου εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασε υπέροχα, να είσαι τέλεια. Καλή επιτυχία. Ελλάδα. Τέλεια!